Καλημέρα σας. Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που όλοι οι άνθρωποι τον ονειρεύονται. Όλοι οι άνθρωποι θα ήθελαν να το έχουν. Την απεριόριστη δύναμη και εξουσία. Μπορούμε να τη ζητήσουμε με διάφορες μορφές. Το να έχουμε όλα τα χρήματα του κόσμου, όλη τη δύναμη να γιατρεύουμε τους ανθρώπους, όλη την ομορφιά, όλη την αφοβία. Πράγματα που είναι αυτού του κόσμου, ίσως και πράγματα του άλλου κόσμου. Όμως, αυτό για το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα είναι μία δύναμη που ξεπερνά την πιο τρελή μας φαντασία. Ξεπερνά ουσιαστικά όλα όσα μπορούμε όχι μόνο να αντιληφθούμε με τις αισθήσεις, αλλά και να συλλάβουμε με το νου μας. Διότι μας καλεί να πάμε κυριολεκτικά πέρα από το χώρο και το χρόνο, πέρα από τους περιορισμούς της ύλης, εκεί όπου υπάρχουν τα θαύματα. Εδώ λοιπόν. Μάθημα 92. Τα θαύματα βλέπονται στο φως. Το φως και η δύναμη είναι Είναι ένα. ένα. Δεν πιστεύεις ότι το φως είναι δύναμη και ότι το σκοτάδι είναι αδυναμία? Δεν το πιστεύεις. Ο λόγος γι' αυτό είναι ότι η ιδέα που έχεις για το τι σημαίνει να βλέπεις είναι συνδεδεμένη με το σώμα, τα μάτια του και τον εγκέφαλό του. Πιστεύεις λοιπόν ότι μπορείς να αλλάξεις αυτό που βλέπεις βάζοντας μικρά κομματάκια από γυαλί μπροστά στα μάτια σου? Και αυτή είναι μια από τις πολλές μαγικές δοξασίες που προέρχονται από την πεποίθηση ότι είσαι ένα σώμα και ότι τα μάτια του σώματος μπορούν να δουν. Πιστεύεις επίσης ότι ο εγκέφαλος του σώματος μπορεί να σκεφτεί? Αν καταλάβαινες τη φύση της σκέψης, δεν θα μπορούσες παρά να γελάσεις με αυτή την παράλογη ιδέα. Είναι σαν να πιστεύεις ότι κρατάς το σπίρτο που ανάβει τον ήλιο και του δίνει όλη τη ζεστασιά. Ακόμα και αυτό όμως δεν είναι πιο ανόητο από το να πιστεύεις ότι τα μάτια του σώματος μπορούν να δουν και ότι ο εγκέφαλος μπορεί να σκεφτεί. Η δύναμη του Θεού μέσα σου είναι το φως με το οποίο βλέπεις. Όπως είναι επίσης ο νους του με τον οποίο σκέπτεσαι. Η δύναμη του διαψεύδει την αδυναμία σου. Και ας δούμε τι λέει στη συνέχεια αυτό το μάθημα. Είναι η αδυναμία σου που βλέπει μέσα από τα μάτια του σώματος, κοιτάζοντας ερευνητικά στο σκοτάδι, να δει την ομοιότητα του εαυτού της, τους μικρούς, τους αδύναμους, τους αρρώστους και τους ετοιμοθανάτους, αυτούς που βρίσκονται σε ώρα ανάγκης, τους ανήμπορους και φοβισμένους, τους θλιμμένους, τους φτωχούς, τους πεινασμένους και τους κυθροπούς. Όλα αυτά βλέπονται μέσα από τα μάτια που δεν μπορούν να δουν και δεν μπορούν να ευλογήσουν. Αυτό βλέπουμε συνέχεια γύρω μας και μέσα στο νου μας, τον εαυτό μας επίσης σε διάφορους τέτοιους ρόλους. Άλλοτε φοβισμένο, άλλοτε ανήμπορο, άλλοτε θλιμμένο, σκυθροπό. Κάποια στιγμή θα τον δούμε άρρωστο ή ετοιμοθάνατο. Από όλα αυτά λοιπόν περνάμε εμείς τον εαυτό μας, αλλά βλέπουμε και τον κόσμο γύρω μας έτσι, κοιτώντας με τα μάτια του σώματος. Η δύναμη για την οποία μιλάει το σημερινό μάθημα και που είναι κάτι πραγματικά ασύλληπτο, είναι λίγο απροσπέλαστο έως πολύ για το νου που ακόμα δεν είναι γυμνασμένος. Η δύναμη αγνοεί αυτά τα πράγματα, βλέποντας πέρα από τα φαινόμενα. Κρατά το σταθερό της βλέμμα στο φως που βρίσκεται πέρα από αυτά. Ενώνεται με το φως και είναι μέρος του φωτός. Βλέπει τον εαυτό της. Παίρνει το φως στο οποίο παρουσιάζεται ο εαυτός σου. Στο σκοτάδι αντιλαμβάνεσαι έναν εαυτό που δεν υπάρχει. Η αλήθεια όμως για τον εαυτό σου είναι η δύναμη. Η αδυναμία είναι ένα είδωλο που προσκυνάς και λατρεύεις με έναν απατηλό τρόπο, ώστε η δύναμη να διασκορπιστεί και το σκοτάδι να βασιλέψει εκεί όπου ο Θεός όρισε ότι πρέπει να υπάρχει φως. Η δύναμη προέρχεται από την αλήθεια και λάμπει με το φως που η πηγή της έχει δώσει. Η αδυναμία καθρεφτίζει το σκοτάδι του πλάστη της. Η αλήθεια είναι ένας σωτήρας και το μόνο που θέλει είναι η ευτυχία και η ειρήνη για τον κάθε ένα. Προσφέρει τη δύναμή της σε απεριόριστες ποσότητες στον κάθε ένα που ζητά. Δεν φτελάβεται είναι. Ναι, ακριβώς.
Καταλαβαίνει ότι η στέρηση οποιοδήποτε θα ήταν η στέρηση όλων και έτσι προσφέρει το φως της ώστε όλοι να μπορέσουν να δουν και να ωφεληθούν ως ένας. Η δύναμή της μοιράζεται ώστε να μπορέσει να φέρει σε όλους το θαύμα, στο οποίο θα ενωθούν στο σκοπό, στη συγχώρεση και στην αγάπη. Δεύτε λάβατε φως, συγχώρεση και αγάπη. Κυριολεκτικά μετάληψη. Η αδυναμία από την άλλη πλευρά κοιτάζει το σκοτάδι. Δεν μπορεί να δει ένα σκοπό στη συγχώρεση και στην αγάπη. Βλέπει όλους τους άλλους σαν διαφορετικούς από τον εαυτό της και δεν βλέπει τίποτα στον κόσμο το οποίο θα ήθελε να μοιραστεί. Κρίνει και καταδικάζει, αλλά δεν αγαπά. Φοβάται και επιτίθεται στον εαυτό της. Μισεί τον εαυτό της και το σκοτάδι καλύπτει το κάθε τι που βλέπει, κάνοντας τα όνειρά της τόσο τρομακτικά όσο και η ίδια. Κανένα θαύμα δεν υπάρχει εδώ, παρά μόνο μίσος. Τι βλέπουμε εδώ λοιπόν? Βλέπουμε εκφράσεις. Αηδίας, μίσους, οργής, Φόβου, φόβου, αηδίας. αποστροφής. Να. Αλλά το φως της δύναμης δεν είναι το φως που βλέπεις. Το φως της δύναμης δεν αλλάζει, ούτε τρεμοφέγγει, ούτε σβήνει. Δεν μεταβάλλεται από τη νύχτα στην ημέρα και ξανασκοτεινιάζει μέχρι το πρωί για να επιστρέψει και πάλι. Το φως της δύναμης είναι σταθερό, σίγουρο όπως η αγάπη, για πάντα χαρούμενο να προσφέρει τον εαυτόν του, επειδή δεν μπορεί να προσφέρει παρά μόνο στον εαυτόν του. Η δύναμη μέσα σου θα σου προσφέρει το φως και θα καθοδηγεί την όρασή σου, έτσι ώστε να μην κατοικείς στις σκιές της ματαιότητας που τα μάτια του σώματος προσφέρουν για να σε εξαπατήσουν. Η δύναμη και το φως ενώνονται μέσα σου και εκεί που συναντώνται, ο εαυτός σου περιμένει έτοιμος να σε αγκαλιάσει ως δικό του. Αυτός είναι ο τρόπος της συνάντησης που προσπαθούμε σήμερα να βρούμε για να αναπαυτούμε. Επειδή η ειρήνη του Θεού βρίσκεται εκεί όπου ο εαυτός σου, ο Υιός του, περιμένει τώρα να ξανασυναντήσει τον εαυτό του και να είναι ως ένα. Θα δούμε ποια είναι η πρακτική εφαρμογή λοιπόν. Ας δώσουμε λοιπόν 20 λεπτά 2 φορές την ημέρα για να συμμετέχουμε σε αυτή τη συνάντηση. Άφησε τον εαυτό σου να έρθει στον εαυτό σου. Η δύναμή του θα είναι το φως μέσα στο οποίο το δώρο της όρασης σου δίνεται. Άφησε λοιπόν για λίγο το σκοτάδι σήμερα και θα εξασκηθούμε να βλέπουμε στο φως, κλείνοντας τα μάτια του σώματος και ζητώντας από την αλήθεια να μας δείξει πώς να βρούμε τον τόπο συνάντησης του εαυτού με τον εαυτό, το φως και η δύναμη είναι ένα. Θα εξασκηθούμε κατά αυτόν τον τρόπο το πρωί και το βράδυ. Μετά την πρωινή συνάντηση θα χρησιμοποιήσουμε την ημέρα σαν προετοιμασία για τη βραδινή περίοδο εξάσκησης, κατά την οποία θα ξανασυναντηθούμε με εμπιστοσύνη. Ας επαναλάβουμε όσο πιο συχνά μπορούμε τη σημερινή ιδέα. Τα θαύματα βλέπονται στο φως. Το φως και η δύναμη είναι ένα. Και ας αναγνωρίσουμε ότι πρωτομαθαίνουμε να βλέπουμε και ότι καθοδηγούμαστε μακριά από το σκοτάδι στο φως, όπου μόνο θαύματα μπορούν να γίνουν αντιληπτά. Μαρία μου, αυτή η φράση «πρωτομαθαίνουμε να βλέπουμε» Ναι, είναι παρήγορη. Αφενός παρηγόρη και αφετέρου μας δίνει ένα πολύ καλό επιχείρημα για την επίκριση που γίνεται μέσα μας όταν δεν τα καταφέρνουμε είτε να κάνουμε τις ασκήσεις στην ώρα τους ή δεν καταφέρνουμε να θυμηθούμε καν πιθανώς την άσκηση, να θυμόμαστε ξαφνικά το βράδυ. Αυτό το πρωτομαθαίνω λοιπόν μας δίνει ένα χρόνο καλοσύνης να έχουμε προς τον εαυτό μας. Γιατί η ενοχή που μπορεί να έρθει, η επίκριση δηλαδή, είναι παγίδα. Είναι παγίδα. Πρέπει να την απομακρύνουμε, να την αφήσουμε στην άκρη και μόλις καταλαβαίνουμε ότι δεν το κάναμε, να το κάνουμε εκείνη τη στιγμή. ακριβώς. Η συγχώρεση λοιπόν είναι μία κούπα από την οποία πρώτη πίνουμε και ύστερα κερνάμε και συγχωρούμε τον εαυτό μας πρώτα εάν ολιγορήσει, αν ξεχάσει την άσκηση, αν ξαναεμφανιστεί το εγώ σε όλη του την ισχύ. Γιατί τώρα πρωτομαθαίνουμε να βλέπουμε. Ξέρετε, είναι μια νοητική σύλληψη αυτό προς το παρόν, εκτός και αν αρχίσει να αποκτάει κανείς εμπειρίες.
δηλαδή την εμπειρία του να βλέπει χωρίς να βλέπει με τα μάτια του σώματος. Και όταν μιλάμε για το ορό πια, είναι κάτι άλλο. Μια άλλη όραση που ταυτίζεται με τη δύναμη και πάλι μια δύναμη πέρα από αυτά που μπορούμε να συλλάβουμε σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Είναι το ορό, είναι μια όραση η οποία δεν σχετίζεται με το σώμα. Ναι. Πάει πέρα από την εικόνα που βλέπουμε. Σε ένα άλλο επίπεδο, ένα κρυμμένο επίπεδο, μια άλλη τάξη πραγμάτων που είναι πίσω από αυτά. Κάτι άλλο που μπορούμε να θυμόμαστε εδώ από το προηγούμενο μάθημα, είπαμε ότι έχουμε αναπτύξει μια ιδιότητα της μάθησης που στην κανονική κατάσταση της αληθινής μας φύσης δεν υπάρχει ανάγκη να υφίσταται. Όμως την επινοήσαμε και διδάξαμε στον εαυτό μας αυτό το μάθημα που ζούμε όλοι για το τι είμαστε εμείς και τι είναι ο κόσμος. Εδώ λοιπόν που μας λέει ότι πρωτομαθαίνουμε, εννοεί ότι το πνεύμα μέσα μας, το Άγιο Πνεύμα, χρησιμοποιεί αυτήν την κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε σήμερα, που έχουμε αναπτύξει και την ιδιότητα αυτή της μάθησης, για να μάθουμε το μάθημα της μνήμης. Αυτό που πάντα υπάρχει μέσα μας. Και έτσι να επιστρέψουμε μέσα μας σε αυτό τον τόπο που λέει ότι υπάρχει μέσα μας. Είναι ένας τόπος συνάντησης. Και πηγαίνουμε με βήματα, με το ρυθμό του ο καθένας και περιμένουμε, γιατί έχουμε φύγει από αυτόν τον τόπο. Και σιγά σιγά επιστρέφουμε. Και όταν το κάνουμε αυτό, ένα θαύμα συντελείται και ο χρόνος αλλάζει κατεύθυνση. Είναι και μια ερώτηση που έχουμε. Είναι μια ερώτηση λοιπόν που έχουμε εδώ. Που εκκρεμεί εδώ και μερικές μέρες από την Αναστασία. Η οποία μας έγραψε, διαβάζω ξανά και ξανά από το κεφάλαιο 1, το υποκεφάλαιο 2, παράγραφο 6 και δεν καταλαβαίνω τίποτα. Μπορείτε να μας το αναλύσετε αν νομίζετε ότι μπορούμε να το κατανοήσουμε? Ναι, θα μπορούσαμε βεβαίως. Αναστασία, όχι μόνο μπορούμε να το εξηγήσουμε, αλλά έχουμε και παράδειγμα και πολύ ωραίο. Ας δούμε όμως σε τι αναφέρεται πρώτα απ' όλα η Αναστασία. Την παράγραφο 6. Ναι, ακριβώς. Το θαύμα ελαχιστοποιεί την ανάγκη για χρόνο. Στο επίμικες ή οριζόντιο επίπεδο, η αναγνώριση της ισότητας των μελών της ιότητας φαίνεται να εμπλέκει σχεδόν ατέλειωτο χρόνο. Ας το δούμε με το γνωστό μας σχήμα εδώ, αυτή τη φράση. Δηλαδή είναι σαν να πούμε ότι αυτό είναι ο οριζόντιος χρόνος και ότι αυτό εδώ για να κινηθεί ας πούμε από αυτό το σημείο σε αυτό το σημείο και μετά να διατρέξει όλο τον κύκλο θέλει πάρα πολύ χρόνο. Ξαναγυρνάμε. Ωστόσο το θαύμα εισάγει μια απότομη στροφή από την οριζόντια στην κατακόρυφη αντίληψη. Ας το δούμε εδώ. Πώς μπορώ να μετατοπιστώ από αυτή την οριζόντια μετακίνηση στην κατακόρυφη? Δείτε το ως εξής. Αυτή τη στιγμή μπροστά σας βλέπετε κάτι δύο διαστάσεων. Δηλαδή έχει μήκος και πλάτος. Έχει δύο διαστάσεις. Η έννοια της τρίτης διάστασης, ας πούμε ότι είστε εσείς που το κοιτάτε. Δηλαδή, είστε εκεί στο σπίτι σας, στο χώρο σας, είστε έξω από την εικόνα και αντιπροσωπεύετε, ας πούμε για αυτή την εικόνα, το ύψος. Είστε λοιπόν, όταν αποκτάτε επίγνωση του εαυτού σας που κοιτάζει την εικόνα, έχετε κάνει μια μετατόπιση από την οριζόντια στην κάθετη πραγματικότητα. Έχετε βγει έξω από το σχήμα και το κοιτάτε. Και τώρα, αντίθετα από αυτό εδώ που μπορεί να δει μόνο ένα κάθε επιμέρους γύρισμα αυτού του σκηνιού, εμείς μπορούμε να τα δούμε όλα ταυτόχρονα. Αυτή είναι η μετατόπιση από τον οριζόντιο χρόνο στον κάθετο ή από το ζω μέρα τη μέρα, τους πόνους, τις χαρές, τη ζωή, έρχομαι και επανέρχομαι, στο ξαφνικά μετατοπίζομαι στο χώρο του πνεύματος, βλέπω όλο αυτό και καταλαβαίνω ότι αυτό είναι ένα όνειρο. Είναι ένα σχέδιο πάνω σε δύο διαστάσεις, πάνω σε ένα χαρτί, στην επιφάνεια του υπολογιστή, αλλά εγώ είμαι κάτι άλλο που το κοιτάω. Αυτή τη στιγμή μιλήσαμε σε πάρα πολλά επίπεδα, αλλά κάπως πιάσαμε κάτι. Σίγουρα. Ξαναδιαβάζουμε τη φράση, αυτή όλη που εξήγησες, ωστόσο το θαύμα εισάγει μία απότομη στροφή από την οριζόντια στην κατακόρυφη αντίληψη. Είναι λοιπόν σαν η συνειδητότητα που είναι πάνω στο δαχτυλίδι, κάνοντας ας πούμε ότι είναι κάποιος από εμάς εδώ πάνω στο δαχτυλίδι και κάνοντας τις ασκήσεις των θαυμάτων ή εξασκούμενος γενικά στην αναζήτηση της αλήθειας
με πολύ μεγάλη συνέπεια. Αυτό που του συμβαίνει ξαφνικά, ενώ είναι στο δαχτυλίδι η συνειδητότητά του, αποσύρεται, πώς βλέπουμε από το ακροτήριο Κανάβερον που φεύγουν τα διαστημόπλια με τεράστια ταχύτητα. Φανταστείτε μια ασύλληπτη ταχύτητα με την οποία βγαίνουμε από το δαχτυλίδι και είμαστε στη θέση που είμαστε αυτή τη στιγμή. Και κοιτάμε την οθόνη όπου απεικονίζεται όλο αυτό. Αυτό εισάγει ένα μεσοδιάστημα όπου δότης και λήπτης αναδύονται πολύ πιο μπροστά στο χρόνο από ό,τι διαφορετικά θα ήταν. Όταν δηλαδή μετατοπίζομαι στη θέση του θεατή, συνειδητοποιώ ότι είμαι ενωμένη με όλους. Έτσι το θαύμα έχει τη μοναδική ιδιότητα της κατάλυσης του χρόνου, στο μέτρο που καθιστά το διάστημα του χρόνου που διανύει μη αναγκαίο. Δεν υπάρχει σχέση ανάμεσα στο χρόνο που χρειάζεται ένα θαύμα για να εκδηλωθεί και στο χρόνο που αυτό το θαύμα καλύπτει. Το θαύμα αναπληρώνει τη μάθηση που θα μπορούσε να πάρει χιλιάδες χρόνια. Δηλαδή, αν πούμε ότι το καθένα από αυτά είναι μια διαφορετική ζωή, θα έπρεπε να πάει τη ζωή αυτό το δαχτυλίδι και ας πούμε ότι εδώ σε αυτό εδώ το σημείο είναι μια στιγμή που μπορεί να συγχωρήσει μια σχέση που για όλες αυτές τις ζωές βρίσκεται σε σύγκρουση, πόσο χρόνο θα του έπαιρνε, ενώ το να βγω έξω όπως κοιτάζω αυτή τη στιγμή όλο αυτό εδώ το θέαμα και να πω όλο αυτό είναι απλώς κατασκευές και το μόνο που χρειάζεται είναι εδώ τώρα να συγχωρήσω. Όλος αυτός ο χρόνος καταλύεται. Η ανάγκη του δεν υπάρχει πια. Έχουμε παράδειγμα, θα σας το πούμε σε λιγάκι. Δεν υπάρχει σχέση ανάμεσα στον χρόνο που χρειάζεται ένα θαύμα λοιπόν για να εκδηλωθεί και στον χρόνο που αυτό το θαύμα καλύπτει. Το καταλαβαίνουμε πολύ καλά τώρα. Το θαύμα αναπληρώνει τη μάθηση που θα μπορούσε να πάρει χιλιάδες χρόνια. Χιλιάδες ζωές για να μάθω ότι με συμφέρει να συγχωρώ, για παράδειγμα. Και προσέξτε τώρα πώς το πετυχαίνει μέσω της θεμελιώδους αναγνώρισης της τέλειας ισότητας του δότη και του λήπτη στην οποία το θαύμα βασίζεται. Πολύ βασική φράση αυτή, η οποία μας πάει πέρα από την εξήγηση που δίνουμε εδώ, ας πούμε, τη γεωμετρία των πραγμάτων ή τη στερεοταξία τους. Μας πάει λίγο πιο πέρα και μας λέει ότι το θαύμα αναφέρεται στη σχέση μας. Στις σχέσεις μας. Το θαύμα θεραπεύει τις σχέσεις μας. Αναιρεί την ανάγκη για επίθεση, αναιρεί εκδίκηση, δικαίωση. Τα αναιρεί όλα, γιατί καθώς πάμε από τον οριζόντιο στον κάθετο χρόνο και τα βλέπουμε από μακριά, μπορούν να έχουν αξία. Και έτσι λοιπόν δότης και λήπτης είναι ίσοι πια μεταξύ τους. Δηλαδή το να συγχωρήσω είναι αυτονόητο, έρχεται από μόνο του. Γιατί Εκεί. καταλαβαίνω ότι εγώ είμαι αυτός που παραλαμβάνει το δώρο. Έτσι ακριβώς. Μαζί με αυτόν ο οποίος το λαμβάνει. Συντομεύει το χρόνο καταραίοντάς τον, απαλήφοντας έτσι κάποια μεσοδιαστήματα μέσα σε αυτόν. Ωστόσο το κάνει αυτό μέσα στην ευρύτερη χρονική ακολουθία. Ναι, μοιάζει να το κάνει μέσα στην ευρύτερη χρονική ακολουθία. Ναι. Πάμε στο παράδειγμα. Για να γίνει πιο κατανοητό. Ναι. Okay. Το παράδειγμα λοιπόν είναι μία φίλη που είναι στις ομάδες θαυμάτων και η οποία είχε θέματα με τη μητέρα της χρόνια. Μια σχέση δύσκολη, με πολλά παράπονα, με περιόδους απομάκρυνσης και ψυχρότητας, με δυσκολία στην επαφή. Και κάποια στιγμή αυτό την έφτασε σε ένα σημείο μέγιστης δυσφορίας που άρχισε να λέει δεν το θέλω πια αυτό. Δεν το θέλω πια αυτό να συνεχίζεται. Και το έλεγε και το έλεγε και το έλεγε και ξαφνικά μας λέει. Θες, ξαφνικά ξυπνάω και είχα ξεχάσει τι ήταν αυτό που με χώριζε από τη μητέρα μου. Είχα ξεχάσει. Τι μου είχε κάνει. Είχα ξεχάσει. Δεν μπορούσα να θυμηθώ πια. Τα παράπονα είχαν εξαφανιστεί από το νου της. Και από τη στιγμή που το ένιωσε, ήταν βαθύτατα συγκινημένη. Όχι απλώς γιατί ελάφρωσε η καρδιά της και έσπασαν οι αλυσίδες της, αλλά γιατί είπε, όσος χρόνος μου μένει να είμαι μαζί με αυτούς τους ανθρώπους, με τους γονείς της, θέλω να τον αξιοποιήσω για να τους αγαπάω. Για να τους δώσω όλη την αγάπη που νιώθω να ξεχυλίζει από μέσα μου.
Δεν έχω πια, μας έλεγε, κανένα παράπονο. Θέλω μόνο να τους αγαπάω, ανυπομονώ να τους αγαπάω, λαχταρώ να τους αγαπάω. Αυτό είναι θαύμα στην πράξη. Είναι δηλαδή ο οριζόντιος χρόνος. Για να δούμε αυτή την εικόνα πάλι. Είναι ο οριζόντιος χρόνος, όπου η συνειδητότητά της θα έπρεπε στην επόμενη ζωή να ζητάει πάλι μέσα από αυτή τη σχέση με τη μητέρα σε οποιαδήποτε άλλη μορφή και αν εμφανιζότανε, να την αγαπήσει. Στη μεθεπόμενη μητέρα να ζητάει από αυτήν και εκείνη και η άλλη και η μία και η άλλη και να διαδέχονται η μία σχέση και η μία ζωή την άλλη μέχρι να φτάσει στο σημείο που ξαφνικά κατήργησε όλη αυτή την ανάγκη γιατί την μετατόπισε από την οριζόντια αυτή μετακίνηση στην κάθετη, δηλαδή βγήκε έξω από αυτό το σχήμα και ανακάλυψε ότι αυτό που είναι πιο ισχυρό από τα παράπονά της ήταν η αγάπη της, η οποία την κατέκλυσε και δεν ήξερε και έψαχνε να δει με ποιο τρόπο, πιο απολαυστικά, με μεγαλύτερο πλούτο και χαρά θα μοιραζόταν αυτή την αγάπη που ξαφνικά ένιωσε ότι υπήρχε καλυμμένη κάτω από τα παράπονα που δεν ξεχάστηκαν, ανέτειλε ολόλαμπρη. Θυμηθείτε ότι ένα είναι το πρόβλημα και μία η λύση. Και το πρόβλημα και η λύση είναι μέσα στο νου μας αυτή τη στιγμή. Αυτή η λύση είναι ένα θαύμα. Αυτό το θαύμα δεν το κάνουμε εμείς. Ανασύρεται από εκεί που βρίσκεται μέσα μας, από τον οδηγό μας. Και να τον πεις Ιησού, Άγιο Πνεύμα, ανασύρεται από τον οδηγό μας. Όταν πια ο νους είναι τελείως ελεύθερος και μπορεί να βάλει στη θέση του το θαύμα. Αυτό που έκανε λοιπόν αυτή η φίλη είναι ότι κάθε μέρα το ζήταγε με όλη της την καρδιά και έφτασε σε ένα σημείο που δεν υπήρχε πια αντίσταση. Και εκεί έζησε αυτό που υπήρχε από την πρώτη φορά που το ζήτησε. Πήρε σε αυτό το επίπεδο, το οριζόντιο της εικόνας που βλέπουμε, φάνηκε να παίρνει λίγο χρόνο. Όμως όταν συνέβη, ο χρόνος πια δεν υπήρχε. Ήταν μια κάθετη μετατόπιση της συνειδητότητας σε ένα άλλο σημείο. Και θα έλεγα ότι σκεφτείτε ότι η λέξη Ανάσταση σημαίνει ακριβώς αυτό. Από την οριζόντια θέση, το να σταθεί ξανά κανείς όρθιος. Σημαντικό είναι που είπε ότι δεν θυμάμαι τι έχει συμβεί, δεν θυμάμαι, σβήστηκαν. Η κλασική ψυχολογία βεβαίως θα το έλεγε αποσύνδεση αυτό. Θα το έλεγε μηχανισμό άμυνας αυτό. Έλατε όμως που αυτός ο μηχανισμός άμυνας την κάνει σήμερα να έχει σχέσεις αγάπης και να μην υποφέρει πια, Ναι. να μην ψάχνει τη δικαίωση γιατί τη βρήκε μέσα της με αυτόν τον τρόπο. Δεν υπάρχει ανάγκη για αυτόν τον αγώνα, τον μάταιο όπως μας λέει. Γιάννη, δεν μπορούμε να το πούμε αποσύνδεση γιατί αποσυνδέθηκε σε αυτό και κάνει σαν να το ζει. Το ζει και μας έλεγε γεμάτη συγκίνηση πόσο απολαμβάνει το να ζει την αγάπη. Εκεί που ζούσε την ψυχρότητα και τα παράπονα πριν. Και έγινε μαγικά. Ποιος το έκανε? Η δύναμη αυτή για την οποία μιλάμε σήμερα στο σημερινό μάθημα. Η Θεοδόρα, πέστε μια φράση βοηθητικά, να βγούμε από το σοκ του σεισμού. Ναι, αφορά το σώμα, αλλά επηρέασε πολύ το νου μου. Βέβαια, γιατί είμαστε ταυτισμένοι με το σώμα, οπότε ό,τι συμβαίνει στο σώμα νομίζω ότι είναι τελεσίδικο για την ύπαρξή μου. Ό,τι και να συμβαίνει μέσα μου, ό,τι και να συμβαίνει έξω μου, ο Θεός πηγαίνει μαζί μου όπου πάω. Πάω. Θα θυμίζουμε λοιπόν ότι θέλει 2 20 λεπτά σήμερα, όπου αφήνουμε το νου μας να ησυχάσει και να σκεφτεί ότι το φως, το θαύμα και η δύναμη είναι 3 έννοιες που συνδέονται, γιατί χρειάζεται μια ειδική δύναμη για να συμβεί το θαύμα και αυτό φαίνεται σε ένα ειδικό φως. Οπότε τα θαύματα φαίνονται στο φως, εμφανίζονται στο φως. Το φως και η δύναμη είναι ένα. Δείτε ξανά το σημερινό μάθημα στην μαγνητοσκόπησή του. Μέχρι το βράδυ θα το έχουμε ανεβάσει, Μαρία. Ναι, θα το έχουμε ανεβάσει. Γιατί αξίζει τον κόπο για να κατανοηθεί περισσότερο η ερώτηση και πώς απαντήθηκε της Αναστασίας για τον χρόνο και πώς ο οριζόντιος χρόνος θέλει πολύ πόνο, πολλές επαναλήψεις μέχρι να φτάσουμε να ξεπεράσουμε τα παράπονα, μπορεί να γίνει κάθετος και να είναι μια στιγμή ανάστασης της ψυχής. Υπάρχει μια ερώτηση από τον Μιχάλη εδώ.
επειδή αναφέρεσαι στην κυβαντομηχανική, Μιχάλη, αν και θα την κρατήσουμε την ερώτηση για αύριο, απλώς για να έχεις να σκέφτεσαι μέχρι αύριο, αυτό που μπορούμε να πούμε σε αυτό που λες, ότι τελικά μπορεί να συντελεστεί το θαύμα της συγχώρεσης κτλ. Και διαμορφώνουμε την πραγματικότητα κατά βούληση, θα λέγαμε ότι η πραγματικότητα καταραίει κυριολεκτικά στο σημείο που βρίσκεται η συνειδητότητα, χρησιμοποιώντας τον όρο της φυσικής, το καταραίει, κατάρρευση, το κολάψους. Και αύριο θα πούμε περισσότερα πάνω σε αυτό. Να είστε καλά, να κάνετε θαύμα. Καλή μέρα, καλή εξάσκηση με όλη την καρδιά μας. Χαίρετε. Γεια σας.